Εκτός από το ποδόσφαιρο, αγώνες ποδοσφαίρου, υπάρχουν και αγώνες ψαρέματος. Σου αρέσει το ψάρεμα? Είναι πολύ... Βαρετό δεν είναι? Όχι. Για να είμαστε ειλικρινείς. Είμαι πολύ καμπίσια για να... Είσαι πολύ καμπίσια. Έχετε κάμπο εκεί στη Θράκη, μεγάλο κάμπο. Λοιπόν, είναι λίγο βαρετό το ψάρεμα, η αλήθεια είναι. Μην το πεις, άμα το πω στο συνάδελφο του Χιδήρογλου, που είναι φανατικός, έτσι, και συμμετέχει και σε διεθνείς διαγωνισμούς ψαρέματος, θα με σκοτώσει. Μας οι ψαράδες, ειδικά οι υπορωμένοι ερασιτέχνες που ασχολούνται και με τους αγώνες και αυτά, θα μας κράξουν. Κοίταξε, πρέπει όμως να λέμε χωρίς φόβο και χωρίς πάθος την αλήθεια. Έτσι. Άσε που υπάρχει και το ανέκδοτο με το ψάρεμα, έτσι. Θέλεις να το πεις? Αλλά είναι σόκι. Όχι, δεν θα το πεις, δεν κάνει. Δεν κάνει λοιπόν, να το πεις. Λοιπόν, υπάρχει και ψάρεμα και αγώνας ψαρέματος για πολύ καλό σκοπό. Βέβαια, και νομίζω ότι όλοι επικροτούμε αυτή την πρωτοβουλία. Έγινε ένας διαγωνισμός ψαρέματος. Και η ψαριά που πήγε? Πήγε σε νοσοκομείο. Δηλαδή, φάγανε καλά οι ασθενείς του νοσοκομείου Χαλκιδικής. Φρέσκο ψαράκι, κακαβιά. Για να δούμε. 23 σκάφη με 45 διαγωνιζόμενους δώσανε το παρόν στο 18ο αγώνα Συρτής Επιφανίας που οργάνωσε ο Μακεδονικός Όμιλος Φουσκωτών Σκαφών για φιλανθρωπικούς σκοπούς αυτή τη φορά, μιας και όλα τα αλλιεύματα πήγαν στο νοσοκομείο Πολυγύρου. Από νωρίς το πρωί, όλοι ήταν έτοιμοι για την εκκίνηση του αγώνα με σύμμαχο τον καλό καιρό. Έλα αγάπη μου, έλα μωρό μου, έλα, σιγά σιγά, έλα. Το πήραμε. Καλαμάκι. 8 ψάρια πιάστηκαν στις 6 ώρες που κράτησε ο αγώνας από τους ικανούς ή τους τυχερούς και έπρεπε να ζυγιστούν, να καταγραφούν και να βγουν τα αποτελέσματα αυτού του διαφορετικού αγώνα. Συνολικό βάρος ψαριών 118 κιλά. Πρώτος νικητής Σαγιόγλου Ανδρέας, 4 ψάρια, βάρος 72 κιλά. Δεύτερος Βουτριάς Ανδρέας, 2 ψάρια 29 κιλά. Τρίτος Παπαστραφίδης Μπάμπης, 1 ψάρι 9 κιλά. Μεγαλύτερο ψάρι 35 κιλών Φενέρης Ανδρέας. Συμμετάσχω κάθε χρόνο. Τέτοιο ψάρι δεν έχω ξαναδεί να έχει βγει, ας πούμε, σε αγώνα Σερτής. Εδώ και χρόνια, από το 2000 τουλάχιστον που παίρνω μέρος. Το έβγαλα δύσκολα, δεν ήταν μικρό το θύραμα, ήταν μεγάλο. Η αλήθεια του με επέδεψε γύρω στα 3 τέταρτα περίπου για να το βγάλω. Είχα όμως πολύ καλό μηχανισμό και ένα πολύ καλό καλάμι, το οποίο με βοήθησε πάρα πολύ. Με επέδεψε όμως αρκετά. Ειδική διάκριση πήρε και η Ρούλα Βουτριά, μιας και ήταν η μοναδική γυναίκα που πήρε μέρος στον αγώνα. Παρόλο που είμαι γιαγιά με 5 εγγόνια, έχω τη δύναμη να ασχοληθώ και με το ψάρεμα. Μου αρέσει τόσο πολύ, ειδικά όταν ακούω το καλάμι στον τόνο που τραβάει τόσο πολύ, μου αρέσει πολύ. Γι' αυτό θα ήθελα να ασχοληθούν και άλλες γυναίκες. Τον απολογισμό του αγώνα έκανε ο πρόεδρος του Μακεδονικού Ομίλου Φουσκωτών Σκαφών. Όπως είδατε, υπάρχουν πολλά αλλιεύματα, ο αγώνας πήγε καλά, ο καιρός ήταν καλός και εντός ολίγου θα τα παραδώσουμε στο νοσοκομείο Πολυγύρου, δεδομένου ότι είναι φιλανθρωπικός αγώνας. Ο Μακεδονικός Όμιλος Φουσκωτών είναι ένας από τους 2 μεγαλύτερους ομίλους Ελλάδος. Έχει ιστορία περίπου 20 ετών. Έχει ένα πλήρες πρόγραμμα 30 εκδηλώσεων που έχουν σχέση με την επιμόρφωση, με την ασφάλεια στη θάλασσα, με ψαρέματα, με συμμετοχή σε μεγάλες αποστολές, με παροχή βοηθείας όπου χρειάζεται. Και με την ευκαιρία θέλω να καλέσω όλους τους φίλους που θέλουν να ασχοληθούν με τη θάλασσα να έρθουν να μας συναντήσουν. Κάθε Δευτέρα είμαστε στην Πλάζ Καλαμαριάς, στις εγκαταστάσεις του Μακεδονικού Ομίλου Φουσκωτών. Καλή ψαριά. Καλή ψαριά. Λοιπόν, όσο ζεις μαθαίνεις τελικά. Δεν ήξερα ότι υπάρχει το λεγόμενο τονάκι. Δηλαδή, ο τόνος στο τονάκι. Και υπερθετικός τόναρ. Και υπερθετικός τόναρ. Και ότι υπάρχει αυτό το τονάκι στις ελληνικές θάλασσες. Εγώ ήξερα ότι ο τόνος ψαρεύεται συνήθως στις βόρειες περιοχές, στις βόρειες θάλασσες. Είναι παντελώς άσχετη με το ψάρεμα. Δηλαδή... Λατρεύω τον τόνο, μου αρέσει ο τόνος, αλλά συνήθως ο τόνος ψαρεύεται στις βόρειες θάλασσες. Τέλος πάντων. Πάμε για ένα γρήγορο διάλειμμα. Μην φύγετε, γιατί θα έχουμε και τις διεθνείς ειδήσεις και τα νέα από την αθλητική κίνηση. Ναι, σε λίγα λεπτά κοντά σας πάλι.